Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Και ενώ το θέμα της Deutsche Bank έχει σήμερα κατακλείσει τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια, τις ευρωπαϊκές αγορές, μάλιστα είχαμε τον κεντρικό τραπεζίτη, τον κύριο Γιάννη Στουρνάρα, να επισκέπτεται στο Μαξίμου τον Πρωθυπουργό για να τον ενημερώσει για το ευρωπαϊκό τραπεζικό σύστημα, τις επιπτώσεις στην Ελλάδα. Και ο Στουρνάρας βέβαια δήλωσε ότι το ελληνικό σύστημα είναι προστατευμένο, οι ελληνικές τράπεζες είναι προστατευμένες και δεν ανησυχεί για τις εξελίξεις στην Deutsche Bank, διότι υπάρχουν πια οι μηχανισμοί άμυνας. Έτσι λοιπόν, αυτό το θέμα το οποίο έχει κυριαρχήσει σήμερα και έχει βρεθεί στο πρώτο πλάνο με την πτώση που σημείωσε η μετοχή κατά τις πρώτες ώρες των συνεδριάσεων στα χρηματιστήρια, μια μεγάλη πτώση, η οποία αποτύπωσε και την ανησυχία που κυριαρχεί, αλλά και το γεγονός ότι τα hedge funds πουλάνε τη μετοχή θεωρώντας ότι υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στην γερμανική τράπεζα. Όμως όλα αυτά έχουν τώρα εκτονωθεί, καθώς σύμφωνα με δημοσίευμα του Reuters βρίσκεται πολύ κοντά η διευθέτηση του προστίμου των 14 δις που είχε επιβληθεί από το Αμερικάνικο Υπουργείο Δικαιοσύνης στην Γερμανική Τράπεζα. Σύμφωνα με το New Money, όπως βλέπω εδώ, το πρόστιμο αυτό θα περιοριστεί τελικά στα 5,4 δις και το αποτέλεσμα ήταν να ανακάμψει η τιμή της μετοχής της τράπεζας, να φτάσει μέχρι και 13% η άνοδος του ADR, δηλαδή αυτού του χρηματοοικονομικού εργαλείου που διαπραγματεύεται αντιπροσωπεύοντας την τράπεζα στην Wall Street, και σε γενικές γραμμές να έχουμε μία πρώτη προσπάθεια εκτόνωσης σε ένα ζήτημα που είναι μείζονος σημασίας. Όχι ότι η Deutsche Bank πρόκειται να καταρρεύσει, και αυτό διότι οι συσχετισμοί που υπάρχουν και οι διασυνδέσεις με το υπόλοιπο τραπεζικό σύστημα παγκοσμίως δεν επιτρέπουν να γίνει κάτι τέτοιο. Αν όμως χρειαστεί να υπάρξει η βοήθεια η κρατική, τότε ασφαλώς και κλονίζεται η γερμανική πολιτική, κλονίζεται τόσο η Άγγελα Μέρκελ όσο και ο Σόιμπλε σε όλα αυτά τα οποία έχουν επιβάλει σε σχέση με την διάσωση των ευρωπαϊκών τραπεζών, αλλά και σε σχέση με την οικονομική φιλοσοφία που έχουν στην πολιτική τους. Είναι η Deutsche Bank πια ένα κρίσιμο πολιτικό ζήτημα, διότι ακριβώς αρχίζει να αντιπροσωπεύει τη χτυπητή αδυναμία που εμφανίζει ένα τμήμα, ένα μέρος της γερμανικής οικονομικής πολιτικής σε τραπεζικό επίπεδο, και ασφαλώς εκεί τα funds τα οποία σορτάρουν την μετοχή αυτή ή πουλάνε τη μετοχή αυτή στέκονται βασικά στα οικονομικά στοιχεία και στις μεγάλες αδυναμίες που έχει η γερμανική τράπεζα. Η γερμανική τράπεζα σίγουρα θα βοηθηθεί, αλλά από τις επαφές που είχαμε με εκπρόσωπο μεγάλου διεθνούς χρηματοπιστωτικού οργανισμού μας έλεγε ακριβώς ότι ανησυχεί για τη δυνατότητα να εξυπηρετεί τις καθημερινές της βραχυπρόθεσμες ανάγκες, και αυτό βεβαίως σε κάποια φάση μπορεί να καταλήξει σε μία διάθεση η οποία, ακόμα και αν γίνει από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, θα είναι ένα ηχηρό χαστούκι στην γερμανική ηγεσία. Λοιπόν, να πούμε λοιπόν ότι ο Γιάννης Στουρνάρας διαβεβαίωσε τον Αλέξη Τσίπρα ότι το ελληνικό τραπεζικό σύστημα δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Ο ίδιος αισθάνεται ότι με τον ένα τρόπο ή τον άλλο η Deutsche Bank θα διασωθεί. Η μετοχή της Deutsche Bank πραγματοποιεί ανάκαμψη στο κλείσιμο των αγορών και στην διαπραγμάτευσή της στην αμερικανική αγορά, διότι δημοσιοποιήθηκε από το Reuters ότι πηγαίνει για ένα συμβιβασμό με πολύ καλύτερους όρους με το Αμερικανικό Υπουργείο Δικαιοσύνης. Και στο σημείο αυτό, Λεωνίδα μου, να σε καλωσορίσω. Καλησπέρα και από μένα. Να πάμε γρήγορα στο ΚΙΣΕ. Ολοκληρώθηκε πριν περίπου καμιά ώρα, υπό την Προεδρία του Πρωθυπουργού, του κ. Αλέξη Τσίπρα. Εννοείται ότι είχε αποφασιστεί για τον αρχηγό της πυροσβεστικής, ο οποίος παραιτήθηκε, αλλά έγινε υπό τη σκιά των δηλώσεων του Ταγί Περντογάν για αμφισβήτηση της συνθήκης Λοζάνης. Μάλιστα, από ό,τι διέρευσαν από το Μαξίμου,
Χαρακτηριστικά στην τοποθέτησή του, ο Πρωθυπουργός είπε ότι η αμφισβήτηση της συνθήκης είναι επικίνδυνη τόσο για τις δύο χώρες, για τις σχέσεις των δύο χωρών, όσο και για την ευρύτερη περιοχή. Και επανέλαβε ότι η χώρα μας είναι πυλώνας σταθερότητας σε μια εύθραυστη, όπως ανέφερε, περιοχή. Αυτή είναι η είδηση που βγαίνει όσον αφορά βέβαια για τις δηλώσεις του Ταγί Περντογάν. Και ξαφνικά μπήκε και ο κύριος Τουρνάρας, έφτασε και ο κύριος Τουρνάρας σε Τράπεζες Ελλάδος. Εκεί μάθαμε λοιπόν ότι από την τελευταία συνάντηση που είχε με τον Πρωθυπουργό, αποφάσισε να τα λένε αραιά και που στο Μαξίμου, για την Deutsche Bank είπες χαρακτηριστικά ότι είναι προστατευμένο τόσο το ελληνικό όσο και το διεθνές τραπεζικό σύστημα, δεν υπάρχει καμία ανησυχία. Μάλιστα εξέφρασε και την αισιοδοξία του, σύμφωνα με τα λεγόμενα δηλαδή του Πρωθυπουργού, ότι θα κλείσει γρήγορα η αξιολόγηση, τουλάχιστον αυτό είναι κάτι θετικό. Και μάλιστα είπε χαρακτηριστικά, απαντώντας στη σχετική ερώτηση, ότι εξήγησε τα εργαλεία που θα χρειαστεί, που θα χειριστεί κανονικά στα κόκκινα δάνεια, τα οποία εργαλεία αυτά προβλέπονται και από τον κώδικα της τραπέζης λοιπόν, της Ελλάδος. Να πούμε επίσης ότι σύμφωνα με τις τελευταίες ειδήσεις που δημοσιοποιούνται τώρα το απόγευμα στο New Money, αναφέρεται από το Bloomberg ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα μπει στο ελληνικό πρόγραμμα μετά τις γερμανικές εκλογές. Λέει χαρακτηριστικά το δημοσίευμα του Bloomberg, το ελληνικό χρέος η πηγή όλων των συγκρούσεων, η απουσία του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου μπορεί να οδηγήσει σε εκτροχιασμό το ελληνικό πρόγραμμα, καθησυχαστικές πηγές της κυβέρνησης καθώς δεν θεωρούν απαραίτητη συμμετοχή του Ταμείου. Και το Banking News, το οποίο έχει την εξής είδηση, ότι σύμφωνα με Ευρωπαίο αξιωματούχο, οι οποιασδήποτε εξελίξεις θα γίνουν μετά τις γερμανικές εκλογές. Αυτό λοιπόν είναι και ένα ζήτημα το οποίο μας αφορά άμεσα. Μας αφορά άμεσα το πώς θα εξελιχθεί η όλη διαδικασία του προγράμματος, ποιος θα είναι ο ρόλος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και φυσικά πώς θα εξελιχθεί το θέμα της διευθέτησης του χρέους, το οποίο βεβαίως έχει βαρύνουσα πολιτική σημασία. Λοιπόν, να καλωσορίσουμε τους σημερινούς μας καλεσμένους. Να πούμε ότι στο δεύτερο μέρος η εκπομπή θα είναι αφιερωμένη στα κόκκινα δάνεια με την κυρία Βασιλική Τζορτζάτου. Στο πρώτο μέρος λοιπόν είναι μαζί μας ο κύριος Γιώργος Κότσιρας, ο διδάκτορ του Ευρωπαϊκού Δικαίου, και όχι, ο κύριος Πιλάλης είναι αυτός. Πάμε να δούμε τον κύριο Κότσιρα. Λοιπόν, εδώ είναι ο κύριος Κότσιρας. Γιώργο, καλησπέρα. Διδάκτορ του Ευρωπαϊκού Δικαίου και επίσης αναπληρωτής. Ποια είναι ακριβώς η θέση σου στη Νέα Δημοκρατία? Αναπληρωτής γραμματέας επιστημονικών φορέων. Και να καλωσορίσουμε και τον κύριο Χρήστο Πιλάλη, ο οποίος έχει ξαναβρεθεί μαζί μας. Μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, Γιώργο, ήθελα να ξεκινήσω από σένα και με την αφορμή των εξελίξεων που έχουν να κάνουν με την Deutsche Bank, την αδυναμία η οποία φαίνεται στο γερμανικό τραπεζικό σύστημα. Θέλω από σένα μία εκτίμηση αν όλα αυτά τελικά επιβεβαιώνουν όσους έχουν διατυπώσει τις ενστάσεις τους όσον αφορά την πολιτική που επιβάλλει η Γερμανία, την πολιτική που επιβάλλει κυρίως η πλευρά Σόιμπλε, και μήπως τελικά αναδεικνύεται για πρώτη φορά το αδιέξοδο μιας πολιτικής η οποία τελικά έχει σαφείς αδυναμίες και σαφείς επιπτώσεις στο χρηματοοικονομικό σύστημα. Ναι, κοιτάξτε, το κύριε Πουσμπουρέλη, η Deutsche Bank, επειδή έχει ένα ιδιαίτερο συμβολισμό για το γερμανικό τραπεζικό σύστημα αλλά και για το ευρωπαϊκό τραπεζικό σύστημα, το οποίο, όπως γνωρίζετε πολύ καλά, είναι πάρα πολύ σύνθετης δομής και πολύ μεγάλης αλληλεξάρτησης των τραπεζών μεταξύ τους, και δεδομένης ότι υπάρχει σε κάθε χώρα μια κεντρική τράπεζα η οποία συνδέεται με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αντιλαμβανόμαστε ότι οποιαδήποτε επιρροή μιας τόσο μεγάλης τραπεζικής δομής όπως είναι η Deutsche Bank προφανώς και θέτει σε προβληματισμό γενικότερα το τραπεζικό οικοδόμημα. Τώρα από εκεί πέρα, επειδή ο τρόπος με τον οποίο θα διαχειριστεί η Γερμανία αλλά και η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης το πρόβλημα το συγκεκριμένο, από τον τρόπο επίλυσης και της διαχείρισης θα κριθεί και σε μεγάλο βαθμό το που θα οδηγήσει αυτή η κατάσταση. Δηλαδή, είναι άλλο να επιληθεί μέσω μιας χρηματοδότησης και μιας ενίσχυσης ρευστότητας απευθείας που μπορεί να έχει και προβλήματα με βάση το ευρωπαϊκό δίκαιο, αν δοθούν κάποια χρήματα απευθείας στην Deutsche Bank. Ιδάλλως, αν αυτοδιαχειριστεί το πρόβλημα με τρόπο
που έγιναν και σε άλλες χώρες, μπορεί να έχει μια άλλη εξέλιξη. Το ζήτημα εδώ πέρα είναι λοιπόν, πρώτον είναι πάρα πολύ σύνθετο για να μπορέσουμε να κρίνουμε αυτή τη στιγμή την ακριβή του επιρροή στο γενικότερο τραπεζικό σύστημα. Τώρα σε ό,τι αφορά στην επιρροή σε αυτό που είπατε στο κομμάτι της γενικότερης πολιτικής, προφανώς και θα πρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση να διαχειριστεί και αυτή ελλείμματα σε επίπεδο οικονομικής πολιτικής που έχουν αναδειχθεί τα τελευταία χρόνια και να μην είναι θελοτυφλοί, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει και σε αυτό το κομμάτι και επαφορμής του Brexit και επαφορμής άλλων διαδικασιών που υπάρχουν σε πολλές χώρες, ναι, αρχίζει και δημιουργείται ένα κλίμα που έχει μια απόσταση από τις αρχικές δομές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από εκεί πέρα όμως, αυτό δεν θα πρέπει να λειτουργεί, κύριε Μπουσμπουρέλη, ως αφορμή για να δικαιολογούμε οποιασδήποτε παθογένειες έχει το ελληνικό οικονομικό οικοδόμημα, η λειτουργία της ελληνικής οικονομίας, διότι αν μονίμως έχουμε μία εποδό ότι φταίει κάποιος άλλος, δεν θα μπορέσουμε και εμείς να διορθώσουμε τα προβλήματα τα οποία έχουμε και σε συστημικό επίπεδο, αλλά τα οποία δημιουργούνται καθημερινά και από μία διαχειριστική ανεπάρκεια που αναδεικνύει η κυβέρνηση. Διότι καλό είναι να λέμε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα κεντρικότερης γενικής πολιτικής, αλλά και να μην υπήρχε το πρόβλημα αυτό το οποίο αποδέχομαι για λόγους οικονομίας συζήτηση ότι σε ένα βαθμό υπάρχει, μια οικονομία η οποία φορολογείται αυτή τη στιγμή στον έπακρο βαθμό, μια ιδιωτική οικονομία που φορολογείται στον έπακρο βαθμό προκειμένου να προστατευτεί ένα κομμάτι δημοσίων δαπανών να κρατηθεί ή να αυξηθεί ακόμα πολλές φορές, αυτό δεν οδηγεί σίγουρα στο να βελτιωθεί η δικιά μας οικονομική κατάσταση. Δηλαδή, καλό είναι να θέτουμε το πρόβλημα σε ένα μακροοικονομικό και κεντρικής πολιτικής πανευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά πρέπει να δούμε και τα δικά μας προβλήματα, τα οποία διωγγώνονται μέρα με τη μέρα. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να το θέτουμε υπόψη. Κύριε Πιλάλη. Ναι, ένα σχόλιο καταρχήν για αυτό που συμβαίνει με την Deutsche Bank. Να πω το ότι θεωρώ το ότι από τα πρώτα συμπεράσματα που μπορούμε να βγάλουμε είναι το ότι οι δομικές αδυναμίες αυτού του συστήματος του νεοφιλελεύθερου που τρέχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση για άλλη μια φορά φαίνονται, ενδεχομένως να οξύνονται ή να φέρονται μέσα από μια πιο έντονη κατάσταση στην περίπτωση αυτής της Deutsche Bank και λόγω των ας πούμε συγκρούσεων Ηνωμένων Πολιτειών με την Ευρωπαϊκή Ένωση και ιδιαίτερα με το κομμάτι ας πούμε το πέριξη του γερμανικού κεφαλαίου, που εντείνεται και με αυτά που ζητάνε τα 14 εκατομμύρια κτλ. Νομίζω όμως ότι τελικά αφενός δεν θα καταρρεύσει. Αυτή την άποψη έχω και εγώ. Γιατί, δεν μπορεί να καταρρεύσει. Δεν μπορεί να καταρρεύσει. Το θέμα είναι με ποιο κόστος θα διασωθεί. Ναι, πέρα από αυτό, βλέπουμε και κάτι άλλο όμως. Πώς ένας, ας πούμε, οργανισμός χρηματοπιστωτικός, ο οποίος ήθελε να φαίνεται ως γκουρού απέναντι σε χώρες όπως η δική μας, που είμαστε υπό εποπτεία και που σήμερα και με κόστος του ελληνικού λαού σε μεγάλο βαθμό, με πολύ λιγότερο κόστος όμως στην τελευταία ανακεφαλοποίηση των τραπεζών, όπως γνωρίζουμε, όχι αυτό το οποίο ήθελαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις, τα 25 δις και τα λοιπά, αλλά με πολύ χαμηλότερο και συμμετοχή κάποιου κομματιού του κεφαλαίου, βρίσκονται σε μια αρκετά ισχυρή, θα έλεγα, θέση, ώστε να μην δέχονται αυτή τη στιγμή κάποια πίεση και να μην κινδυνεύουν. Δηλαδή, θα έλεγα ότι το ελληνικό τραπεζικό σύστημα, με κόστος, επαναλαμβάνω, το οποίο ήταν πολύ λιγότερο στην τελευταία ανακεφαλοποίηση των τραπεζών, σήμερα δεν νομίζω ότι μπορεί να επηρεαστεί. Βλέπουμε λοιπόν μια εξέλιξη. Ο Ομπάμα, ενδεχομένως λίγο πριν τις εκλογές, θέλει να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα στο Σόιμπλε κτλ. Εκτιμώ όμως ότι δεν θα έχουμε κάποια εμείς επιρροή. Μάλιστα. Και να πω το εξής, να ολοκληρώσω, ότι προφανώς και εμείς μέχρι στιγμής, από ό,τι φάνηκε, διότι σήμερα υπήρχε ενημέρωση του Πρωθυπουργού από τον Πρόεδρο της Τράπεζης Ελλάδος, δεν οδηγηθήκαμε σε συμπεράσματα τέτοια όπως ο αγαπητός προλαλής σας είπε. Δηλαδή, δεν δικαιολογούμε αδυναμίες δικές μας. Όμως αυτό είναι προβλήματα τα οποία έτσι κι αλλιώς αντιμετωπίζει στο σύνολο η Ευρώπη εδώ και καιρό. Δεν θα δούμε από την κρίση μόνο της Deutsche Bank ότι η κατάσταση δεν προχωράει. Αυτό το οποίο λέμε και ο Πρωθυπουργός χώρας και πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά πλέον σιγά σιγά
και μια σειρά άλλων πολιτικών ηγετών, οι οποίοι ήταν ανήκουν στον χώρο της σοσιαλιστικής, το σοσιαλιστικό και τη σοσιαλδημοκρατία, ήταν ανήκουν στον χώρο των νεοφιλελεύθερων. Ότι η ατζέντα αυτή δεν μπορεί να προχωρήσει. Ότι η λογική να επιβαρύνονται τα κόστη οι πολίτες αυτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με την οποία εμείς λέμε ότι όλα τα προβλήματα μέχρι στιγμής, αυτά που τρέχουν, είτε λέγεται προσφυγικό, είτε λέγεται οικονομικό κτλ., δεν είναι προβλήματα της Ελλάδας μόνο, είναι προβλήματα δομικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στα λόγια αυτά βλέπουμε ότι έρχονται συνέχεια όλο ένα και περισσότεροι ηγέτες, ας πούμε, των ευρωπαϊκών χωρών. Μάλιστα. Έλα, Γιώργο. Ναι, εγώ θα ήθελα. Άκουσα από τον κύριο Πιλάλη ότι το τραπεζικό σύστημα στην Ελλάδα τον τελευταίο καιρό λειτουργήσε με μικρότερο κόστος. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για ένα τραπεζικό σύστημα το οποίο είναι στην ουσία υποκαθεστώς capital controls. Από την τραγική διαπραγμάτευση Βαρουφάκη-Τσίπρα το πρώτο εφτάμηνο του 2015, κύριε Μπουσμπουρέλη, μιλάμε αυτή τη στιγμή για ένα τραπεζικό σύστημα που αφενός έχει τα χρηματικά ποσό δεσμευμένα. Ναι. Και δεύτερον, αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο κομμάτι του τραπεζικού συστήματος είναι σε χέρια ξένων. Ναι. Για πιο μικρότερο κόστος λοιπόν μιλάμε για τον μέσο Έλληνα πολίτη. Αυτή τη στιγμή ο μέσος Έλληνας πολίτης έχει μια πλήρη ανασφάλεια για το τραπεζικό σύστημα, γιατί τα ήδη υπάρχοντα χρήματα είναι σε καθεστώς δέσμευσης. Φοβάται πάρα πολύ προφανώς να επαναφέρει οτιδήποτε τυχόν. Είναι είχε. Αλήθεια ότι τα χρήματα δεν γυρίζουν στις τράπεζες. Το πρώτο κόστος το οποίο θα πρέπει να αξιολογήσουμε με κλειστές τράπεζες, τι παραπάνω κόστος λέει, θα περιμέναμε να έχουμε. Τέσσερις τράπεζες δεν έχουν περάσει. Αυτή, στιγμή, τη στιγμή μπορεί ο Έλληνας πολίτης να τραβήξει το ποσό που έχει στην τράπεζα, στην τράπεζα διαθέσιμο. Με συγχωρείτε. Δεν είναι κόστος αυτό. Όχι, εγώ μίλησα για τη μπορεί να βάλει τα χρήματα στην τράπεζα που είχε τυχόν και τα έβγαλε. Αυτή λέτε άλλο όμως. Εγώ μίλησα για το αν μπορεί να επηρεαστεί ή αν κινδυνεύει αυτή τη στιγμή με κατάρρευση το. Ναι, το αλλά είναι ήδη αποδυναμωμένο από μια λογική η οποία οδήγησε τις τράπεζες στο να κλείσουν. Λοιπόν, πώς να αξιολογήσουμε ένα τραπεζικό σύστημα διαλυμένο. Εναλλακτική δεν μας παρουσιάσατε όμως εσείς. Τι, στο κλείσιμο της τράπεζας έκλεισαν οι τράπεζες επί της Νέας Δημοκρατίας. Έκλεισαν ποτέ οι τράπεζες. Την τελευταία ανακεφαλοποίηση την κοστολογούσατε στα 25 δισεκατομμύρια και κοστίσατε στο ελληνικό δημόσιο, δηλαδή στο ελληνικό λαό, 5,5. Όλες τις τράπεζες είναι σε ξένα χέρια. Κύριε Μπουσμπουρέ, το ξέρετε καλύτερα. Είναι σε όλες οι μετοχές αυτή τη στιγμή σε ξένα φαντς. Τα δάνεια, τα τραπεζικά δάνεια, τα κόκκινα έχουν πάει σε ξένα φαντς αυτή τη στιγμή. Ακόμα δεν έχει πάει σχεδόν τίποτα. Πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας που είχαν σταματήσει γίνονται κανονικότατα. Αυτό είναι ένα σημαντικό θέμα. Είδατε προχθές ότι έγιναν πληστηριασμοί σε αμαία. Πρώτης κατοικίας δεν έχει γίνει καμία. Έχει γίνει, βεβαίως έχει γίνει. Επιτρέψτε μου να το γνωρίζω ως δικηγόρος ότι έχει γίνει. Έχει γίνει κανονικότατα. Απλά μπορεί για λόγους τράπεζες. Όχι. Πάντως, κύριε Κότσερα, αν έχουν γίνει πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας, εγώ σας καλώ με τα στοιχεία, εάν δεν είστε πρόχειρος, σε μια προσεχή εκπομπή. Κοιτάξτε, να τα φέρετε, να τα δούμε, είναι διότι στο αυτό έλεος είναι και ένα θέμα που απασχολεί έντονα και τους τηλεθεατές μας. Οι οφειλέτες, κύριε Μπουσμπουρέλη, είναι στο έλεος αυτή τη στιγμή των ξένων μετόχων των ελληνικών τραπεζών. Για τον κώδικα διοντολογίας, ποια είναι η άποψή σας? Ο κώδικας διοντολογίας, επειδή το έχουμε στη φιλόξενη εκπομπή, το έχουμε ξανασυζητήσει, είναι ένα κείμενο συστάσεων. Δεν είναι νομικό υποχρεωτικό κείμενο. Δηλαδή είναι μια συστατική, ας πούμε, διαδικασία που λέει τι οφείλουν να κάνουν οι τράπεζες με τους δανειολήπτες. Εάν ήταν Νέα Δημοκρατία στα πράγματα, δεν έχει νομοθετικό κείμενο. Εάν λοιπόν ήταν Νέα Δημοκρατία στα πράγματα, εάν έρθει, τι θα κάνει όσον αφορά τη διαχείριση των κόκκινων δανείων? Τι μπορεί να αλλάξει? Με συγχωρείτε, το θέμα εδώ πέρα είναι διτό. Αφενός να προστατευτεί το τραπεζικό σύστημα και αφετέρου να προστατευτούν και οφειλέτες. Ναι. Επί της Νέας Δημοκρατίας, που τόσο πολύ φώναζε το ΣΥΡΙΖΑ, δεν υπήρχε αναστολή πληστηριασμών της πρώτης κατοικίας ρητά διατυπωμένη από νομοθετικό κείμενο. Ναι, αλλά για κείμενο, ένα χρονικό ορίζοντα. Δεν θα ήταν πάπειρο αυτή η αναστολή. Κάποια στιγμή θα τελείωνε, το ξέραν όλοι. Υπήρχε νομοθετικό πλαίσιο το οποίο προστάτευε τον δανειολήπτη σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι σήμερα. Αυτή τη στιγμή, κύριε Μπουσμπουρέλη, με τον πρώην νόμο Κατσέλη, προστατεύεται απειροελάχιστο ποσοστό δανειοληπτών σε σχέση με αυτό που προστατεύεται το 2015. Αυτό δεν είναι αλλαγή πολιτικής? Κάνετε λάθος. Αυτή τη στιγμή το 70%, το 80% περίπου αυτών, το 78% αυτών που μπορούσαν να υπαχθούν στον προϋφιστάμενο νόμο περί ρυθμίσεως, δεν μπορεί να ρυθμίσει τα δανεία του. Αυτό είναι κοινωνική πολιτική και αντίθετο στον νεοφιλελευθερισμό που άκουσα πριν τον αγαπητό να αναφέρεται. Αυτή τη στιγμή έγιναν προημερών, μάλιστα και είχαν πάει και δεμαρτύρονταν και κάποια στελέχη, αν δεν ξέρω, του Ανταρσία, έγινε πληστηριασμός εναντίον αμαία.
Ναι. Είχαν γίνει πρώτης ποτέ αυτά. Όχι, δεν έχει γίνει και εγώ θα έλεγα πριν, αλλά το είπε και ο Μπουρέλης και σας καλώ και εγώ να δώσετε είναι κάποια στοιχεία. Δεν έχει γίνει κανένας πληστηριασμός πρώτης κατοικίας. Επιμένετε σε κάτι το οποίο όμως. Μα δεν έγινε για άλλους λόγους. Δεν έγινε για πολιτικούς λόγους. Άρα πριν από λίγο είπατε ότι έγινε. Όχι, όχι, μέχρι τον έκτο. Μέχρι τον... Τώρα θα ξανά δικαστήρια. Είπατε ότι έγινε πριν από λίγο. Τελικά έγινε ή δεν έγινε λόγω της αποχής του δικηγόρου. Έχει γίνει, βεβαίως. Όχι. Δεν έχει γίνει κανένας πληστηριασμός πρώτης κατοικίας. Προχωράνε οι διαδικασίες των πληστηριασμών κανονικότατα. Έχουν προχωρήσει κανονικά και είναι και στο έλεος. Δεν υπάρχει διαδικασία αριθμιστικής επίλυσης. Πουθενά αυτή τη στιγμή. Μήπως δεν έχει γίνει πληστηριασμός επειδή επεμβαίνει ο κόσμος. Δεν έχει γίνει πληστηριασμός, διότι. Δεν υπάρχει απαγόρευση. Δηλαδή, ξέρω ότι έχει γίνει και στη Φιλαδέλφια. Είδαμε τι έγινε στη Θεσσαλονίκη μετά. Δεν υπάρχει απαγόρευση. Έχουν γίνει σε διάφορα σημεία συγκέντρωση κόσμου. Μήπως. Απλά ρωτάω έτσι. Μετά από 1,5 χρόνο κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ να λέμε ότι μόνο γι' αυτό. Νομοθετική απαγόρευση δεν υπάρχει. Νομοθετική βεβαίως. Δεν μπορεί να γίνει, να στο πω, αφού σα πειράζει. Όχι, εφόσον αυτή τη στιγμή για διάφορου λόγου επικαλείστε, συμφωνείτε ότι δεν έχει γίνει. Καμία, όχι, σας λέω ότι δεν υπάρχει απαγόρευση. Λοιπόν, βλέπετε ότι οι καλεσμένοι μας ανοίγουν το θέμα των κόκκινων δανείων που θα έχετε δυνατότητα στο δεύτερο μέρος της εκπομπής να βάλετε τα ερωτήματά σας. Πριν όμως πάμε σε αυτό, κύριε Πιλάλη, ένα σχόλιο. Εδώ βλέπουμε σήμερα η τελευταία είδηση είναι αυτή και πριν ολοκληρώσουμε το πρώτο μέρος θέλω από εσάς οπωσδήποτε ένα σχόλιο. Υπάρχει στο Bloomberg το δημοσίευμα που λέει ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα συμμετάσχει στο ελληνικό πρόγραμμα μετά τις γερμανικές εκλογές. Εσείς το θέλετε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο? Σπεκουλάρετε στο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θέλει μια γρήγορη και ριζική αναδιάρθρωση του χρέους, αλλά πώς θα γίνουν όλα αυτά την ώρα που το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ζητάει τη μάνα του και τον πατέρα του και εσείς έχετε τελείως διαφορετικές επιλογές? Κοιτάξτε, κύριε Πουσπουρέλ, εμείς εδώ και καιρό, με κόστος, μέχρι και την πρώτη αξιολόγηση, αρκετά σημαντικό, λέμε το ότι πλέον σε όλες, ό,τι μας έχει ζητηθεί, είτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε από τον Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, από όλους τους θεσμούς, έχει εκπληρωθεί, έχουμε δουλέψει στην κατεύθυνση και έχει βάλει πλάτη όλος ο ελληνικός λαός, ώστε να εκπληρωθεί με το παραπάνω. Άρα, σε οποιοδήποτε αυτή τη στιγμή έτοιμα, λέμε το ότι εμείς είμαστε οι εγκαλούντες απέναντι στις υποχρεώσεις που έχουν και της ρευστότητας και όλα τα υπόλοιπα και όχι οι εγκαλούμενοι. Άρα, τη στιγμή που υπάρχει ένα πρόγραμμα στο οποίο έχουμε συμφωνήσει, υπογράψαμε από τον Ιούλιο του 2015 και εμείς το τηρούμε μέχρι τώρα, νομίζω ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα όποιος και να συμμετέχει, αρκεί να είναι και αυτοί συνεπείς με αυτά τα οποία έχουν συμφωνήσει τότε. Διότι, για παράδειγμα, είχαμε συμφωνήσει για την πρώτη χρονιά έλλειμμα 0,25%, εμφανίστηκε η χώρα να έχει πλεόνασμα 0,7% και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δημιούργησε θέματα. Άρα μιλάμε με όρους συμφωνιών και αυτή τη στιγμή δεν είναι ομολόγος. Ναι, αλλά οι προϋποθέσεις που ζητάει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είναι τελείως αντίθετες σε σχέση με αυτά τα οποία πρεσβεύει η κυβέρνηση. Το πλαίσιο έχει μπει από τον Ιούλιο. Άρα λοιπόν εμείς ζητάμε όποιος θέλει να συμμετάσχει, αλλά αρκεί να βρίσκεται στο πλαίσιο που συμφωνήσαμε πριν από ένα χρόνο περίπου. Μάλιστα. Κύριε Κότσερα. Κοιτάξτε, με την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, ό,τι ήθελε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο έχει περάσει και με το παραπάνω. Δεν πρέπει να έχουμε παράπονο. Αυτή τη στιγμή λοιπόν γίνεται μια συζήτηση η οποία έχει μόνο επικοινωνιακά χαρακτηριστικά. Ένα του ζητάνε, πέντε κάνουν. Δεν έχει αντικείμενο η συζήτηση. Τώρα να λέμε να χρησιμοποιούμε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο το είχαμε ως μπαμπούλα, το οποίο φωνάζαμε να φύγει και αυτή τη στιγμή να λέμε είναι καλοδεχούμενο αρκεί να τηρήσει την Μέρκελ, η οποία τη φωνάζαμε και κάναμε τα go back, τα λησμόνητα και αυτή τη στιγμή είναι η μόνη ελπίδα του ΣΥΡΙΖΑ για να κρατήσει, για να το κρατήσει εντός του προγράμματος σε σχέση με την διαμάχη που υπάρχει με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Αυτά αντιλαμβάνεστε ότι δεν χρειάζονται περαιτέρω επεξήγηση. Είναι σε πλήρη αντίφαση με όλη την προεκλογική και όλη τη ρητορική που είχε ο ΣΥΡΙΖΑ όλο το προηγούμενο διάστημα. Έχουμε γυρίσει τη χώρα πίσω. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή θα μπορούσε να έχει βγει από το μνημόνιο, θα μπορούσε να έχει βγει στις αγορές και λόγω κάποιων ιδεολειψιών βιασύνης και καλόπιστα το λέω, οδηγηθήκαμε σε ένα ατύχημα το οποίο μας έφερε αυτή τη στιγμή να κάνουμε συζητήσεις, κύριε Μπουρέλη, που κάναμε το 2010. Αυτό το αντικείμενο της συζήτησης είναι αντικείμενο που κάναμε το 2010. Το 2014 συζητάγαμε άλλα πράγματα και αυτή τη στιγμή συζητάμε πράγματα τα οποία συζητούσαμε το 2010.
η χώρα ήταν στο 26%. Η χώρα ήταν σε ανάπτυξη. Η χώρα ήταν σε ανάπτυξη, την παραλάβατε σε ανάπτυξη και την έχετε φέρει σε ακραία ύφεση. Όχι, όχι, σε ανάπτυξη. Το 2016, θα είναι 2,7 το 2017. Όχι με βάση δικά μας. Το 2016, αν έκλεισαν περισσότερες επιχειρήσεις στην Ελλάδα για πρώτη φορά από αυτές που άνοιξαν. Δείτε το γεμί που ασχολείστε με το οικονομικό ρεπορτάζ. Για πρώτη φορά έκλεισαν παραπάνω επιχειρήσεις από ό,τι άνοιξαν. Έχω την έρευνα της εργατικής εδώ πέρα. Εδώ μιλάμε για μια κατάσταση. Έχουμε ρεκόρδο δεκαετίας. Ναι, αλλά λέτε αφαιρείτε. Δώστε μας στοιχεία λοιπόν. Εγώ έχω στοιχεία την εργανία εδώ πέρα. Όταν, που είναι το πληροφοριακό σύστημα του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Η λογική είναι ότι αυξάνουμε τους φόρους από το 13 στο 24 το ΦΠΑ. Τους φόρους στις επιχειρήσεις μέχρι το 35. Μετά πηγαίνουμε στις ασφαλιστικές φορές όπου έχει γίνει, κύριε Μπουσμπουρέλη, όλεθρος. Από 1η-1η 17. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες και επιχειρήσεις θα κληθούν να πληρώσουν ασφαλιστικές φορές 38,5%. Το αντιλαμβάνεστε, επί του εισοδήματος. Το αντιλαμβάνεστε αυτόν τον αριθμό. Πάμε, ξεκινάμε με ένα 70% επί του ποσοστού κέρδους, το οποίο όχι Σοβιετία. Αυτό είναι όχι ακραίο. Μιλάμε για την αφέμαξη της αγοράς. Και όλα αυτά για να συντηρούμε ευχαριστημένο ένα κομμάτι που θέλει ο ΣΥΡΙΖΑ να έχει ικανοποιημένο, προκειμένου να αντέξει εκλογικά. Και μετά τώρα συζητάμε για το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, τη Μέρκελ και το Σόιμπλε και την Deutsche Bank. Κύριε Πιλάλη, μια απάντηση για να αποκλείσουμε. Έχουν πάρα πολλά θέματα. Όσον αφορά το θέμα της απασχόλησης, που για μας είναι το κυρίαρχο. Ούτε απολύσεις κάναμε, όπως έγιναν κατά κόρον από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Ποιες απολύσεις? Να αφήσετε όμως. Λοιπόν, αυτός που ήταν επειδή δεν μιλήσατε με νούμερα, έχω νούμερα εγώ λοιπόν. Σας λέω έχω την εργαλεία που είναι το πληροφοριακό σύστημα. Το πληροφοριακό σύστημα του Υπουργείου Εργασίας. Αυτή δεν έπρεπε να φύγει. Δεν δώσατε κανένα νούμερο. Πέρα από το να χωρίζετε μονολεκτικά, αφήστε να σας δώσω κάποια νούμερα. Το ισοζύγιο των ροών μισθωτής απασχόλησης του πρώτου οκταμήρου του 2016. Διαμορφώνεται σε 237.800 νέες θέσεις εργασίας. Είναι ρεκόρ από το 2001 μέχρι σήμερα. Δεν είναι τίποτα για μας αυτή τη στιγμή, όμως είναι δυστυχώς εκεί που είχατε φτάσει. Και ευέλικτες μορφές, νομίζω, κύριε Πιλάλη. Ναι, η ανεργία από το 26% έχουμε καταφέρει μέσα. Και δεν επαναλαμβάνω, δεν καμαρώνουμε γι' αυτό, αλλά έχει κατέβει 3,5 μονάδες. 2,5 εκατομμύρια συμπολίτες μας που ήταν ανασφάλιστοι, τους θέλατε έξω από τα νοσοκομεία, αποκτήσανε με την επίδειξε του ΆΜΚΑ μόνο το δικαίωμα σε πλήρη νοσοκομιακή περίθαλψη. 200.000 άνθρωποι έχουν δωρεάν πρόσβαση στο ρεύμα όταν εσείς τους τα κόβατε, ακόμα και αν ήταν συνταξιούχοι με φάρμακα. 111.000 πολίτες έχουν δωρεάν πρόσβαση στο νερό. Υπάρχει δωρεάν μετακίνηση γιατί για τους άνεργους. Δεν είχαν αυτή πρόσβαση στο νερό. Τα παιδιά λιποθυμούσαν, το θυμάστε που λιποθυμούσαν έξω από τα κηλικεία μέσα στα σχολεία. Είναι δυνατόν αυτός ο λαϊκισμός? Ο λαϊκισμός είναι νούμερα. Είναι νούμερα. Πέρα από το να λένε εκθέσεις ιδεών, υπάρχουν και νούμερα. Και αν με αφήνατε, μπορούσα να σας πω και πολλά άλλα. Έχετε κόψει τις συντάξεις των ΑΜΕΑ, των μικροσυνταξιούχων και τολμάτε και βγάζετε τώρα αυτό το κομμάτι. Εκπροσωπείτε ένα κόμμα που το δάνειο του αρχηγού σας, το δάνειο 380.000 για τον κύριο Καχανίων, τον έχει πληρώσει το δάνειο του κυρίου Μητσοτάκη. Το έχει πληρώσει το ελληνικό δημόσιο. Καταλαβαίνετε. Εδώ πέρα, εδώ συμμετείχατε, τολμάτε και μιλάτε για θέματα όταν αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα σκάνδαλο σε εξέλιξη. Έχει τη δυνατότητα μέσα από το κρατικό κανάλι να βλέπει τις εξεταστικές επιτροπές και να βλέπει πώς δίνεται στον αέρα, πώς παίρνετε αέρα. Το κόμμα σας κοστάει πάνω από 200 εκατομμύρια. Οι συγκεκριμένες επιτροπές έλεγξαν τον και μιλάτε για να φτιάξετε την οικονομία της χώρας. Χρωστάτε 200 εκατομμύρια. Μπαταχτσίδες ως κόμμα. Είναι τώρα συζήτηση αυτή που κάνετε. Μα είναι συζήτηση με έκθεση ιδεών που μου λέτε υπάρχουν νούμερα. Χρωστάτε 200 εκατομμύρια Νέα Δημοκρατία. Και άλλα 200 το Πασόκ. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης παρουσίασε ένα πρόγραμμα. Μα αφήνετε να το πω. Παρουσίασε ένα πρόγραμμα το οποίο θέτει λεπτομερώς πώς η Νέα Δημοκρατία θα μπορέσει να μαζέψει τα πράγματα στον οίκο της. Αυτή τη στιγμή λοιπόν αυτά που λέτε είναι αστεία πράγματα. Δυστυχώς, όταν την περίοδο που συμμετείχε ο Καλογρίτσας χωρίς χρήματα και πόνταρε για να αυξήσει το τίμημα και αυτό το πράγμα πρέπει να ελεγχθεί ποινικά, είναι απαράδεκτο να τολμάτε αυτή τη στιγμή να κάνετε και να κουνάτε το χέρι σε θέματα νομιμότητας. Εμείς εισπράξαμε 250 εκατομμύρια. Οι συγκεκριμένοι που ήταν στην Επιτροπή Ελέγχου των Μόδων Ενέσχεσης και ο Γενικός Γραμματέας πρέπει να ελεγχθούν ποινικά, κύριε μου. Να ελεγχθούν, το γνωρίζετε. Όταν ένας άνθρωπος συμμετέχει σε έναν διαγωνισμό και χωρίς να έχει χρήματα,
τα οποία χρήματα αυτά ήταν δανεικά με βοσκοτόπια από την Ιθάκη. Έφυγε από τον και μπορεί, όχι, δεν είναι έτσι. Προφανώς δεν αντιλαμβάνεστε το νομικό σκέλος. Okay, όταν μπαίνει χωρίς λεφτά και ποντάρει και λέει 500.000, 1 εκατομμύριο, 2 εκατομμύρια και, και αυξάνει το τίμημα. Αυτό είναι, έχει ποινικό σκέλος. Το γνωρίζετε. Αυτό είναι, έχει ποινικό σκέλος. Το είχατε θέσει ως έλλειμμα του διαγωνισμού. Μα υπήρχε επιτροπή, Νέα Δημοκρατία το θέσει. Υπήρχε επιτροπή διοικητική αρχή που έπρεπε να το ελέγξει. Το είχατε θέσει ως όρο που έπρεπε να μπει. Να σας ευχαριστήσω. Φτάσαμε στο τέλος του πρώτου μέρους εκπομπής. Θα μιλήσουμε αμέσως μετά για τα κόκκινα γόνατα. Δάνεια, να σας ευχαριστήσω και τους δύο και να δεσμευθώ ότι σίγουρα θα είστε μαζί μας και σε επόμενες εκπομπές για να ολοκληρώσουμε συζητήσεις οι οποίες δεν μπορούν να εξαντληθούν μέσα σε αυτό το χρόνο. Από την άλλη πλευρά όμως, ο κόσμος, ο οποίος περνάει δύσκολα και ο οποίος βλέπει ότι η οικονομία είναι το νούμερο ένα αυτή τη στιγμή, ο νούμερο ένα παράγοντας για να κρίνει, είναι απαιτητικός και περιμένει να ακούσει εκείνους οι οποίοι θα τον πείσουν ότι πράγματι πρεσβεύουν και δουλεύουν για το δικό του καλό. Λοιπόν, σύντομο διάλειμμα και αμέσως μετά και πάλι μαζί. Λοιπόν, είδατε κυρίες και κύριοι ότι και οι καλεσμένοι μας φέρνουν το θέμα των κόκκινων δανείων στο προσκήνιο. Είναι το ζήτημα το οποίο απασχολεί και θα επηρεάσει πάρα πολύ και το πολιτικό περιβάλλον, διότι εάν τα κόκκινα δάνεια εκτραχυνθούν και δεν προστατευθεί η κοινωνία, τότε είναι σίγουρο ότι η κυβέρνηση δεν θα περάσει καλά, θα περάσει δύσκολες στιγμές. Βεβαίως υπάρχουν αρκετές προϋποθέσεις, γι' αυτό είναι μαζί μας σήμερα και πάλι η κυρία Βασιλική Τζοντζάτου. Κυρία Τζοντζάτου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είχαμε κάνει μια εκπομπή λιγότερη την προηγούμενη εβδομάδα, σας τη χρωστούσαμε, έτσι και χθες είχαμε στο δεύτερο μέρος την κυρία Τζοντζάτου και σήμερα, όπως κάθε Παρασκευή, είμαστε ανοιχτοί στα τηλεφωνήματά σας. Όποιος θέλει να ρωτήσει το οτιδήποτε έχει να κάνει με το δάνειό του, οτιδήποτε τον απασχολεί σε σχέση με τη διαπραγμάτευση που θέλει να κάνει με την τράπεζα, στο πώς θα αμυνθεί από απαιτήσεις που αισθάνεται ότι είναι υπερβολικές από την πλευρά του χρηματοπιστωτικού ιδρύματος, μπορεί να κάνει το τηλέφωνο του τώρα στο σταθμό μας και να πάρει τις απαντήσεις εκείνες οι οποίες ενδεχομένως θα τον βοηθήσουν να αντιμετωπίσει καλύτερα όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία φαίνονται τόσο δύσκολα σε μια περίοδο η οποία δείχνει να μην έχει τέλος, μια περίοδο στην οποία η κρίση αυτή η ισορρευμένη η οποία έχει εξελιχθεί σε εφιάλτη για πολλούς δανειολήπτες είναι άγνωστο τελικά πώς θα κλιμακωθεί και πού θα καταλήξει. Λοιπόν, είχαμε από χθες ξεκινήσει την ανάλυση μας για τα θέματα που αφορούν κόκκινα δάνεια επιχειρήσεων, αλλά βλέπουμε ότι αυτό που ενδιαφέρει πάρα πολλούς τηλεθεατές είναι το θέμα που έχει να κάνει με τους εγγυητές. Και αυτό γιατί. Γιατί εκεί πάρα πολλοί κόσμος, ο οποίος καλοπροαίρεται και χωρίς ακριβώς να ξέρει τι έχει κάνει, έχει βάλει την υπογραφή του για να βοηθήσει ένα συγγενικό του πρόσωπο, ένα φίλο του και τελικά βρίσκεται ξαφνικά μέσα από αυτό το σερφετό μπλεγμένος να του ζητάει η τράπεζα ό,τι ζητάει και από τον δανειολήπτη. Φυσικά, ζητάει όλη του την περιουσία. Ο εγγυητής ευθύνεται όπως ο πρωτοφυλέτης με όλη του την περιουσία. Δεν ευθύνεται μόνο αν έχει βάλει υπογραφή για ένα ποσό, ξέρετε, έχει πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη. Βέβαια, ευτυχώς υπάρχουν νομικοί τρόποι με τους οποίους μπορεί ένα να... Ένα λεπτάκι να κάνει την εισαγωγή της κυρία Τζοντζάτου και αμέσως ο τηλεθεατής μας θα έχει το λόγο. Ας δώσει την κυρία Τζοντζάτου. Έλατε, κυρία Τζοντζάτου. Υπάρχουν πολλοί νομικοί λόγοι, ναι, και το λέω και το εννοώ, δεν είναι παραπλάνηση αυτό που λέω, να απεμπλακεί ένας δανειολήπτης με νομική οδό, μέσω της νομικής οδού, να απεμπλακεί από τη δανειακή σύμβαση. Μάλιστα. Αυτό είναι γεγονός αναμφισβήτητο. Παρακαλώ, καλησπέρα, ακούμε τον τηλεθεατή μας. Καλησπέρα κύριε Μπουσμπουρέλη, καλησπέρα κυρία Τζοντζάτου. Ελάτε κύριε Σπύρο. Θα ήθελα να ρωτήσω εσάς κύριε Μπουσμπουρέλη, ναι, η ιδιωτικοποίηση των ΔΕΚΟ σημαίνει απαραίτητα και αύξηση των τιμολογίων στους απλούς καταναλωτές, πρώτη ερώτηση. Ναι. Και δεύτερη ερώτηση για να κλείσω, γιατί περιμένουν δανειολήπτες που έχουν ανάγκη. Η δεύτερη ερώτηση από εσάς πάλι είναι η ιδιωτικοποίηση των τραπεζών. Τι επιπτώσεις θα έχουν στους καταθέτες, στους δανειολήπτες, αλλά και στο προσωπικό των τραπεζών, το οποίο λέγεται ότι απειλείται με μαζικές απολύσεις. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε για το θέμα του υπερταμείου, όπου εκεί εντάσσονται οι ΔΕΚΟ για την αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας. Κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή είναι πρόημο να πούμε το οτιδήποτε. Ξέρουμε ότι η απελευθέρωση αγοράς ενέργειας στη Βρετανία αύξησε τις τιμές και μάλιστα οι έρευνες που υπάρχουν δείχνουν ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη επιφυλακτικότητα
από την πλευρά της κοινωνίας απέναντι σε αυτές τις εταιρείες. Όμως είναι πρόημο να το πούμε, δηλαδή να βάλουμε τον μπαμπούλα αύξηση των τιμών από τη στιγμή που κάποιες, αρκετές μάλλον, δέκο, εκτός ελαχίστων εξαιρέσεων, εντάσσονται στο υπερταμείο. Θα έλεγα όμως ότι το υπερταμείο, επειδή θα πιέσει αυτές τις δέκο να εξορθολογιστούν από πλευράς κόστους, και δεν είναι μόνο οι εργαζόμενοι οι οποίοι αποτελούν το δυναμικό, αλλά οι προμήθειες οι οποίες γίνονται και οι οποίες, εφόσον θα έχουν από πάνω τους μια σκληρή εποπτεία, μπορεί να γίνονται κατά οικονομικότερο και αποτελεσματικότερο τρόπο. Όλα αυτά τελικά μπορεί να λειτουργήσουν θετικά και να μην χρειαστεί να ανεβάσουν τις τιμές. Αντίθετα, βλέπουμε ότι η ΔΕΗ μειώνει τις τιμές και ο ανταγωνισμός που υπάρχει εδώ με την απελευθέρωση αγοράς ενέργειας μειώνει τις τιμές που αφορούν αυτό το νούμερο ένα αγαθό που έχει να κάνει με τον ηλεκτρισμό. Τώρα, όσον αφορά τις τράπεζες, εκεί πραγματικά, κύριε Σπύρο, αν θέλουμε να μιλήσουμε ειλικρινά, είναι πάρα πολύ, θα έλεγε κανείς, η κατάσταση αβέβαιη. Και αυτό το λέω γιατί οι τράπεζες, για να μπορέσουν να επιβιώσουν, θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τα κόκκινα δάνεια αποτελεσματικά. Τι να κάνουν δηλαδή? Να μπορέσουν να βρουν λύση με τους δανειολήπτες, να αρχίσουν να παίρνουν λίγα-λίγα κάποια λεφτά και να μπορέσουν οι ίδιες σιγά-σιγά να σταθούν στα πόδια τους και να χρηματοδοτήσουν την οικονομία. Εάν δεν το πάνε καλά το πράγμα, τότε θα κινδυνεύσουν να χρειαστούν και άλλα κεφάλαια. Και βεβαίως βλέπετε ότι όταν και η ίδια η Deutsche Bank αυτή τη στιγμή χρειάζεται κεφάλαια και έχουμε μια κρίση στο ευρωπαϊκό τραπεζικό σύστημα, οι ελληνικές τράπεζες από την πλευρά τους έχουν ήδη πάρει βοήθειες, αλλά τίποτε δεν μπορεί να προδικάσει τις εξελίξεις που θα υπάρξουν σε ένα χρόνο. Θα πρέπει και η οικονομία να είναι σε καλύτερη κατάσταση, θα πρέπει να υπάρξουν αρκετές προϋποθέσεις. Θα έλεγα όμως ότι είναι πρόημο να πούμε ότι οι καταθέτες θα αντιμετωπίσουν κάποιο πρόβλημα. Είναι πάρα πολύ νωρίς, με τα σημερινά δεδομένα δεν μπορούμε να πούμε κάτι τέτοιο. Βεβαίως θα υπάρχει θελουσία για αρκετούς οι οποίοι συμπεριλαμβάνονται στο προσωπικό των τραπεζών. Κυρίως η μεγάλη μάχη θα δοθεί στους δανειολήπτες και εκεί θα δούμε αν οι διοικήσεις των τραπεζών θα είναι ικανές να μπορέσουν να βρουν λύσεις τέτοιες που θα είναι καλές και για αυτές. Θυμηθείτε τη χθεσινή παρέμβαση Σάλα, όχι στους πληστηριασμούς, λέει ο επίτιμος πρόεδρος της Πειραιώς και ο άνθρωπος που τη δημιούργησε την Πειραιώς, ναι σε παγώματα μέρους των δανείων. Βλέπετε ότι αρχίζει και αλλάζει η νοοτροπία για να μπορέσουν και οι ίδιες οι τράπεζες να βρουν λύσεις στις οποίες δεν θα καταλήξουν στο να πάνε σε κουρέματα καταθέσεων. Αυτά, κύριε Σπύρο. Πάμε στον επόμενο τηλεθεατή μας. Έχουμε. Μάλιστα. Ελάτε, κύριε Κώστα, σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ήθελα να απευθύνω το ερώτημα στην κυρία Τζορζάτου. Καλησπέρα, κύριε Τζορζάτου. Καλησπέρα. Πριν 15 χρόνια πάντωσα την κόρη μου και αγόρασε ένα διαμέρισμα 50% σε αυτή και 50% στο γαμπρό μου με δάνειο από την τράπεζα. Εδώ τώρα και 2 χρόνια είναι σε διάσταση. Η κόρη μου δεν έχει κανένα εισόδημα, εγώ έχω μείνει εγγυητής, ο γαμπρός δεν θέλει να πληρώσει τίποτα. Τι μπορώ να κάνω? Κλασική περίπτωση. Χωρίζουν τα ζευγάρια και ο σύζυγος φεύγει και αφήνει τη σύζυγο σπίτι και φυσικά μέσα στο διαμέρισμα μένει η κόρη σας τώρα? Ναι, μένει η κόρη μου και με το εγγόνι της. Με το εγγόνι μου. Για το εγγόνι σας. Το γελάω για αυτό που λέω. Να σας πω. Θα σας πω γιατί γελάω. Γιατί ναι, μένει και σίγουρα δεν πληρώνει το δάνειο ο σύζυγός της, έτσι δεν είναι? Ναι, δεν συμμετάσχει στο 50% και το άλλο 50% που το πληρώνει η μάνα μου. Εγώ δεν έχω. Ναι, που πληρώνω εγώ δηλαδή. Ναι, και τώρα καταλαβαίνετε. Υποχρεωτικά θα αναγκαστεί να το πληρώνει η κόρη σας το δάνειο. Εάν δεν το πληρώνει. Είναι άνεργη και δεν έχει πόρους. Λοιπόν. Ίσως... Και είμαι εγγυητής εγώ. Εσείς έχετε άλλα κίνητα? Εγώ έχω. Γι' αυτό σας έβαλε εγγυητή τράπεζα. Τι κορυφαίτε. Ναι. Ναι. Τέλος πάντων. Το θέμα τι μπορεί να κάνει η κόρη σας. Η κόρη σας καταρχάς θα μπορούσε ίσως να ενταχθεί στον νόμο Κατσέλη για το μισό του σπιτιού, ξέρετε. Έχει το δικαίωμα να ενταχθεί. Γιατί όπως καταλαβαίνει είναι άνεργη, είναι η πρώτη κατοικία και έχει το δικαίωμα να ενταχθεί η κόρη στον νόμο Κατσέλη. Το θέμα το άσχημο είναι ότι είστε εγγυητής και έχετε και άλλα κίνητα. Εκεί είναι το πρόβλημα. Εκεί ίσως θα πρέπει να κάνετε μια διαδικασία να απεμπλακείτε από εγγυητής. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι, πλάνοι, υπάρχουν διάφοροι νομικοί ισχυρισμοί σύμφωνα με τους οποίους μπορείτε να απεμπλακείτε. Πάντως πρέπει να δοθεί μία λύση
Γιατί στην πράξη τι γίνεται. Να σας πω τι γίνεται στην πράξη. Στην πράξη, στο τέλος, πληρώνει το δάνειο η σύζυγος, η οποία μένει μέσα στο σπίτι. Πληρώνει το δάνειο. Λέμε, ή έστω μπαίνει στο νόμο Κατσέλη, πληρώνει τις δόσεις. Και στο τέλος, εφόσον καταφέρει και κρατήσει το ακίνητο, ο σύζυγος, ο εν διαστάσει, ο τέος σύζυγος, κάνει αγωγή και ζητάει μάλιστα και αποζημίωση για τη χρήση που είχε η σύζυγος όλο αυτό το διάστημα. Καταλαβαίνετε, εγώ πάω πιο μακριά ακόμη. Γι' αυτό λέω πολύ επικίνδυνα τα πράγματα. Καλό είναι να προσπαθήσετε να βρείτε τώρα μια λύση. Μην τα αφήνετε έτσι, γιατί θα βρεθείτε να χρωστάτε πάρα πολλά χρήματα. Και το κακό είναι ότι είστε ο εγγύτης και έχετε και μεγάλη ακίνητη περιουσία. Λοιπόν, κύριε Κώστα, εάν θέλετε κάτι περισσότερο την κυρία Τζοτζάτου, την παίρνετε μετά το πέρας εκπομπής, μετά τις 9 παρα 10 στο ίδιο τηλεφωνικό κέντρο. Να σας ευχαριστήσουμε. Πάμε στον επόμενο τηλεθεατή μας. Ελάτε, κυρία Μαρία, σας ακούμε. Καλησπέρα. Ναι, γεια σας. Τηλεφωνώ από ζωγράφο. Είμαι η κυρία Μαρία. Έχουμε δώσει εδώ και 5 μήνες σε κάποιο δικηγόρο σχετικά με ένα δάνειο που έχουμε πάρει για την κόρη μας, στεγαστικό, για να μπει στο νόμο Κατσέλη. Είναι χωρισμένη και δεν μπορεί να το πληρώσει. Είμαστε εμείς εγγυητές. Τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση στον δικηγόρο? Δεν μας έχει δώσει καθόλου σημεία ζωής κάτι να μας πει ότι έχουμε κάνει αυτό. Τον έχετε πληρώσει πρώτα απ' όλα? Μήπως δεν τον έχετε πληρώσει? Ναι, τον έχω πληρώσει. Αυτά που μου ζήτησε την πρώτη δόση, του τα έχω δώσει. Όχι, λέω μήπως του δώσατε, ξέρω εγώ, 50 ευρώ, 100 ευρώ. Όχι, και περιμένετε όχι, μου ζήτησε. Με συγχωρείτε που μιλάω έτσι, με όλο το θάρρος. Ναι, ναι. Να ξέρω πού πηγαίνετε. Δηλαδή, όχι, όχι, τον έχετε πληρώσει. Ναι. Καλό. Για την πρώτη δόση. Την πρώτη δόση. Κατάλαβα. Ναι. Τα έχετε πληρώσει. Ναι, και δεν σας έχει πει καμία ημερομηνία? Τίποτε, καθόλου. Είναι πριν από το Πάσχα περίπου. Πριν από το Πάσχα. Εντάξει, ναι. Κανονικά πρέπει να σας ενημερώσει, να σας πει μια ημερομηνία. Τώρα είναι δύσκολη θέση μου, το καταλαβαίνετε. Ναι. Δεν μπορώ. Πιστεύω ότι δεν θα έχετε. Μπορούμε να πάμε στον δικηγορικό σύλλογο? Όχι. Καλό θα είναι να τι να σας κάνει ο σύλλογος. Καλό θα είναι να επικοινωνήσετε, να προσπαθήσετε να επικοινωνήσετε με αυτόν τον δικηγόρο. Μάλιστα. Να δείτε ακριβώς τι έχει κάνει. Αποκλείεται να έχει εξαφανιστεί. Αποκλείεται να έχει χαθεί. Δεν νομίζω. Πηγαίνετε στο γραφείο του. Και κάτι άλλο. Αν δεν απαντάει στα τηλέφωνα, πηγαίνετε στο γραφείο του. Κατάλαβα τι σας λέω. Έχουμε πάει. Έχω πάει. Και τι σας έχει πει? Τον έχετε δει? Τίποτε, δεν τον έχουμε βρει. Γιατί, μήπως έχει αλλάξει γραφείο? Όχι, εκεί είναι το γραφείο του. Δεν μου λέτε σαν εγγυητές. Μήπως έχει κάποιο πρόβλημα υγείας? Όχι. Είναι μεγάλος, μικρός, δεν ξέρω. Όχι, καμιά σαρανταριά. Ναι, ελάτε κυρία Μαρία, πείτε μας την επόμενη ερώτησή σας. Σαν εγγυητές εμείς που έχουμε πάρει το δάνειο για την κόρη μου, τι μπορούμε να κάνουμε? Γιατί και εμάς, καταλαβαίνετε, οι συντάξεις κόβονται και αυτά. Να σας πω κάτι, εσείς εγγυητές, έχετε και άλλα κίνητα εσείς? Ένα εκτός σχεδίου εξοχικό. Και αυτό το σπίτι που είμαι με τον άντρα μου, και αυτό με δάνειο αυτό είναι. Αυτό είναι εκτεθειμένο, Πάτσο. Αυτά τα ένα κίνητα που έχετε τώρα είναι εκτεθειμένο. Ένα άλλο δάνειο, δηλαδή έχετε τα κίνητα. Στην τράπεζα, η οποία δεν παίρνει τα λεφτά από το δάνειο που έχει δώσει. Τα λεφτά μέχρι στιγμής τα δίνουμε, αλλά από εδώ και πέρα, ας πούμε. Ωραία. Από εδώ και πέρα αισθάνεστε ότι μπορεί να υπάρχει πρόβλημα? Λοιπόν. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, με το νέο. Καρχάς, αν θέλει, μπορεί να ενταχθεί στο νόμο Κατσέλη. Δεν έχει πρόβλημα. Λοιπόν, ναι, μα γι' αυτό σας λέω ότι έχουμε πάει στον δικηγόρο. Να μπείτε όλοι. Για να ενταχθεί στο νόμο Κατσέλη. Όλοι να ενταχθείτε. Και εσείς, σαν εγγυητές. Όχι, εμάς δεν μπορούμε, λέει, γιατί μέχρι στιγμής το εισόδημα μας βγάζει. Γιατί το εισόδημα. Έχετε μεγάλο εισόδημα? Ναι, όχι. Πόσο είναι? Περίπου στα 1.800. 1.800 και 2. Ναι. Α, γιατί μου είχατε πει ότι έχουν κοπήσει. Εντάξει, τέλος πάντων. Ναι, εντάξει. Από ό,τι παίρναμε έχουν κοπήσει. Έχετε προβλήματα υγείας, τίποτα? Όχι. Καλά. Λοιπόν, κοιτάξτε, υπάρχει κι άλλος τρόπος για εσάς. Θα μπορείτε, εφόσον νιώθετε ότι δεν μπορείτε να ανταπεξέλθετε στο δάνειο, ο νέος κώδικας διοντολογίας προβλέπει ότι μπορείτε, φυσικά όχι μόνοι σας, με έναν δικηγόρο, να πάτε στην τράπεζα. Να προσπαθήσετε να κάνετε μια διαπραγμάτευση. Να βρεθεί. Πήγαμε και δεν ξέρουν τίποτε ακόμα. Μόνοι σας πήγατε ή με δικηγόρο? Όχι, μόνοι μας. Καλά. Αυτό είναι το.
Δεν ξέρουν τίποτα, παραπλανούν τον κόσμο. Στην πράξη οι τράπεζες, θα τα πω, λοιπόν, ο Παναγιώτης θα τα πω. Στην πράξη παραπλανούν τον κόσμο. Όχι μόνο δεν εφαρμόζουν, όχι μόνο τον καινούριο δεν εφαρμόζουν που δεν τον ξέρουν, ούτε καν τον παλιό. Κάνουν ό,τι τους κατέβει προκειμένου να εισπράξουν με τον τρόπο τους, όχι σύμφωνα με τον νόμο. Προσοχή, γι' αυτό λέω. Μην πάτε μόνοι σας στην τράπεζα. Εγώ σας το είπα. Λοιπόν, σας πρόλαβα. Κυρία Μαρία. Ωραία. Κυρία Μαρία, πάρα πολύ. Εάν θέλετε κάτι, κυρία Τζορτζάτου, μετά το πέρας εκπομπής στο ίδιο τηλέφωνο. Πάμε στον επόμενο τηλεθεατή μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ήθελα την κυρία Τζορτζάτου μια ερώτηση να κάνω. Αν κάποιος δεν μπορεί να ανταπεξέλθει σε απόφαση του νόμου Κατσέλη, δηλαδή δεν μπορεί να πληρώνει τις δόσεις, τι κύρωση έχει αυτός? Εγώ δεν έχω στο όνομά μου τίποτα. Ακίνητο, αναπηρία έχω 80%, νοικιάζω κάποια γκαρσονιέρα και μένω. Ωραία, τι μπορείτε να κάνετε? Ναι, έχουν μείνει 7.000 ένα ποσό, πλήρωνα αλλά κόλλησα. Τώρα δεν μπορώ να πληρώνω. Ωραία. Η μία λύση είναι να ζητήσετε μεταρρύθμιση της απόφασης, επειδή έχουν αλλάξει οι οικονομικές σας προϋποθέσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Αναπηρική σύνταξη παίρνω. Ναι, και σίγουρα έχει κοπεί, έχει μειωθεί η σύνταξη. Δεν το συζητώ. Παίρνω 850 ευρώ καθαρά. Παίρνω. Πληρώνω νίκαιο και δεν μπορώ να τα. Και είσαστε και ανάπηρος, που σημαίνει έχετε αυξημένα έξοδα, ιατρικά έξοδα. Εγώ 80% αναπηρία έχω. Βέβαια, που σημαίνει. Πληρώνω και έχουν μείνει τώρα 24 δόσεις, δεν μπορώ να τις καταφέρω να ξενιάσω. Με μια τράπεζα δεν είναι και τίποτα άλλο. Ένα καταναλωτικό. Κινδυνεύω από κάτι. Ένα λεπτό. Είχατε μπει στον νόμο Κατσέλη να. Ναι, έχω απόφαση του νόμου Κατσέλη. Πληρώνω και τώρα δεν μπορώ να πληρώνω. Ένα λεπτό. Έχετε την πρώτη απόφαση, η προσωρινή διαταγή ή τη δεύτερη? Την προσωρινή. Την πρώτη. Α, την προσωρινή έχετε, δεν έχει βγει ακόμα. Όχι, την κανονική την απόφαση που μου λέει θα δίνει 280 ευρώ. Ένα λεπτό. Ναι. Υπάρχουν δύο αποφάσεις στον νόμο Κατσέλη. Η μία που γίνεται μετά από ένα σύντομο σχετικά χρονικό διάστημα, πρέπει να έχετε μπει πριν το 16 από ό,τι κατάλαβα, έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία, λοιπόν, η πρώτη απόφαση γινόταν μετά από λίγους μήνες. Το πρώτο δικαστήριο γινόταν μετά από λίγους μήνες από την κατάφυση της αίτησης. Και το δεύτερο γίνεται το 22, το 23, το 24. Εσείς που είχατε βγάλει την πρώτη απόφαση. Κανονικά την πρώτη και τελειώνουμε με 48 δόσεις. Μου βγάλε τον 280 ευρώ. Μου βγάλε. Να πληρώνω. Και δεν ξανακάνουμε δικαστήριο. Πλήρωνα, κόλλησα. Ωραία, δεν έχω το όνομά μου τίποτα και τώρα. Μπορείτε να κάνετε. Υπάρχει τρόπο να κάνετε μεταρρύθμιση τη απόφαση. Αυτό γίνεται μεταρρύθμιση τη απόφαση, δηλαδή. Βεβαίως. Μπορεί τίποτα να με απαλλάξει λόγω τη υγεία κτλ. Μα απαλλάξει. Να ξεπερδεύω με αυτό το 7.000 που έχω. Σας είπα, μπορεί να κάνει μεταρρύθμιση. Η οποία να κάνει μια διαφορετική ρύθμιση για εσά. Μια διαφορετική ρύθμιση, μάλιστα, αυτό συνηθίζεται, ας πούμε. Γιατί δεν έχω ούτε. Έτσι γίνεται. Εγώ το νόμο σας λέω, δεν σας λέω κάτι διαφορετικό. Ναι. Ωραία. Εντάξει, αν θελήσω κάτι θα ενοχλήσω σε δύο. Παίρνετε σαν τηλέφωνο στο σταθμό μετά την εκπομπή. Ωραία. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστούμε. Πάμε στον επόμενο τηλεθεατή μας, τον κύριο Μιχάλη. Ελάτε, κύριε Μιχάλη, καλησπέρα. Γεια σας. Εγώ πήρα ένα δάνειο για ένα σπίτι στην Κάσο. Ένα δάνειο 150.000. Το οποίο εγώ το πλήρωνα ανελιπώς. Κάθε μήνα πλήρωνα τη δόση μου κανονικά. Τότε είχα και φορολογική δήλωση ψηλή. Κάποια στιγμή η ίδια η τράπεζα με παρότρινε και με έβαλε σε ελβετικό φράγκο. Πλήρωσα λοιπόν 1.500-2.000 για να κάνω τη μεταφορά από το Euro στο ελβετικό φράγκο. Και καταστραφήκατε. Και πλήρωνα. Καταστραφήκατε. Κάποια στιγμή με διώξανε από τη δουλειά, γιατί είχα, λέει, συμπληρώσει 40 χρόνια ένσημα. Καλά, ναι. Και με βγάλανε σε σύνταξη. Από 45-50.000 που έπαιρνα το χρόνο, έφτασε στα 12-13 χιλιάρικα. Μπήκα με τον νόμο Κατσέλη. Ναι, ωραία. Λοιπόν, τελικά εγώ πιστεύω, γιατί έχω ετοιμάσει και μια επιστολή, η οποία θα τη στείλω στην κυρία Θάνου και στον Υπουργό Δικαιοσύνης, ο οποίος δήλωσε αναρμόδιος, η δικαιοσύνη παίζει παιχνίδια. Είναι, δηλαδή δικάζει υπέρ των τραπεζών, δεν δικάζει υπέρ του λαού. Καλά. Δηλαδή, έβγαλε λοιπόν το ελβετικό φράγκο από την ημέρα που σταμάτησα να πληρώνω και πήγα με τον νόμο Κατσέλη, τα χιλιάρικα που έδινα κάθε μήνα. Ναι. Ορίστε. Ναι, κύριε Μιχάλη, ελάτε. Απλά μην κάνετε κριτικές για δικαστές και τέτοια. Χαθήκανε. Και το κεφάλαιο διπλασιάστηκε. Καλά, ελβετικό φράγκο είναι αυτό, αφού δεν τριπλασιάστηκε πάλι καλά. Μπράβο.
Γι' αυτό είπα όχι. Και βγάζει μία απόφαση ο δικαστής. Πότε την έβγαλε? Ότι εγώ λέει με την ηλικία λέει, και το διπλασιασμό του κεφαλαίου, ναι. Το πήρα το δάνειο με σκοπό να μην το αποπληρώσω. Και έχασα το δικαστήριο. Θα ήθελα να δω αυτή την απόφαση. Ναι, να σου γιατί εγώ... Θα ήθελα βέβαια, να τη δω αυτή την απόφαση. Δεν είναι σωστό τώρα να πάρω την υπόθεση. Έκανε έφεση, αλλά θέλω να συναντώ μαζί σας. Α, έχετε κάνει έφεση, εντάξει, πάλι καλά. Νομίζω ότι έχει μείνει εκεί. Θέλω να δω, να συνδυνώ, ό,τι χρειαστεί από οικονομικής πλευράς, να συναντώ μαζί σας, γιατί να σας πω κάτι... αντικειμενική αξία το βάση της εφορίας στο σπίτι έχει 22,5-24 χιλιάρικα και αυτοί για να μου δώσουν το δάνειο μου βγάλαν αντικειμενική αξία στην κάσο 50 τετραγωνικά 200 χιλιάρικα. Έτσι γίνεται, για να δώσουν έτσι γινόταν. Αυτό είναι παρά, είναι ένα η λεπτό. Τράπεζα, είναι συνυπεύθυνη. Δεν λεπτό. Μπορεί ένα σπίτι έχετε με 10-20 ευρώ το τετραγωνικό στην κάσο να μου βγάλει 200 και πει ένα σπίτι στη Νέα Πολιτεία. Έτσι γινόταν παλιά για να σας δώσουν μεγάλο δάνειο. Τώρα, και είχε όφελος βέβαια η τράπεζα από το μεγάλο δάνειο. Αυτό ήταν πολύ συχνό στην πράξη και μάλιστα παρότριναν και άλλους να κάνουν μια πολύ μεγάλη δίθεν μεγάλη φορολογική δήλωση για να πάρουν δάνειο. Αυτά είναι τα κόλπα που γινόταν πριν για να δώσουν τα δάνεια. Αυτά τα ξέρουμε. Έχετε απόλυτο δίκιο. Είσαστε θύμα, πολύ μεγάλο θύμα για ένα τόσο ευτελούς αξία σπίτι να έχετε πάρει τόσο μεγάλο δάνειο. Είναι με το λιβετικό φράγκο. Ευτυχώς έχει βγει απόφαση για το λιβετικό φράγκο. Αντιμετωπίζετε και αυτό νομικά. Είναι πολύ εύκολο. Κάποιος φίλος μου είπε ναι? ότι μπορώ αυτή τη στιγμή λόγω της συμπαιδιότητας και λόγω ότι η τράπεζα είναι συνυπεύθυνη για να μου βγάλει ας πούμε, 200 χιλιάρικα ναι? αντικειμενική αξία για να μου δώσει το δάνειο. Να κάνω μήνυση και να δικάσω την τράπεζα. Αυτό μπορεί να γίνει. Εννοείται αγωγή, όχι να δικάσω. Αγωγή, ναι. Όχι ναι. Μήνυση. Αυτό μπορεί να γίνει. Μήνυση γιατί μήνυση. Αγωγή. Έχει παραγραφεί. Απαντήστε. Η τράπεζα. Είναι το τρίμηνο. Έχει περάσει. Την κειμενική αξία 200 χιλιάρικα. Ναι, ναι. Εντάξει. Έχετε νομικά όπλα και μπορείτε να το αντιμετωπίσετε αυτό το θέμα. Μόνο αυτό σας λέω. Μπορώ να συνεχίσω μαζί σας. Λοιπόν, κύριε Μιχάλη, μετά την εκπομπή, μετά το πέρας εκπομπή σε 3 λεπτά, χρησιμοποιήστε πάλι το τηλεφωνικό κέντρο του σταθμού ή αφήστε τώρα τα νούμερά σας, αφού θέλετε να μιλήσετε με την κυρία Τζορτζάτου. Πάμε στην τελευταία γραμμή μας για σήμερα, διότι τελειώνει και ο χρόνος μας. Ελάτε, ναι. Κύριε Λευτέρη. Ναι, ναι. Γεια σας, κύριε Μιχάλη. Συγχαρητήρια για την πολύ ωραία εκπομπή που έχετε. Ήθελα να μιλήσω με την κυρία Τζορτζάτου. Ναι. Για να θέσω ένα θέμα που είναι πάρα πολύ γνωστό βέβαια, είναι για τα λεγόμενα ποντιακά δάνεια με εγγύηση ελληνικού δημοσίου. Ναι, τα οποία, τα οποία δινότανε 60.000, τάξεις των 60.000 ευρώ και δινότανε ανεξαρτήτως του ύψους του εκαθαριστικού που έδειχνε κανείς. Ναι, συγκεκριμένα ενδιαφέρον για κάνα δύο περιπτώσεις γνωστών συγγενών ανθρώπων, οι οποίοι όταν πήραν το δάνειο, συγκεκριμένα και ένα νέο παιδί, ας πούμε, 20 χρονών, με μηδενικό εκαθαριστικό, του δώσανε 60.000. Μπράβο, τώρα, αυτή τη στιγμή, δουλεύει. Part-time, εδώ εκεί, με συμβάσεις των 600 και 700 ευρώ. Ναι. Που δεν ξέρεις αν αύριο θα είσαι στην εργασία. Εννοείται αυτό. Μπαίνει λοιπόν στο νόμο, γίνεται η πρώτη εκδίκαση, όπως λέγεται πολύ σύντομα, για το 19 με το νόμο Κατσέλη. Και τώρα βέβαια έχω την εντύπωση ότι επειδή επισπεύδονται όλες αυτές οι προθεσμίες 19, 21, 22 που λέτε, γίνεται ξανά εκδίκαση νομίζω μέσα στον Οκτώβριο. Τι όπλα μπορεί να αντιπαραθέσει κάποιος? Εγώ δεν θα έλεγα όπως άκουσα τον προηγούμενο κύριο ότι πραγματικά και η τράπεζα έχει συνευθύνη τη στιγμή που σου δίνει το δάνειο με μηδέν καθαριστικό. Δηλαδή... Δεν ήταν η μοναδική περίπτωση. Ήταν πάρα πολλές. Ήταν, να μην σας πω, ο κανόνας. Το ξέρω. Ναι. Όλες αυτές οι περιπτώσεις και εγγύηση ελληνικού δημοσίου. Οι περισσότεροι άνθρωποι όταν ήρθαν από την τέο Σοβιετική Ένωση, Καζακστάν, Γεωργία. Βέβαια, για οπουδήποτε... να βοηθηθούν οι άνθρωποι. Τα έβασε το κράτος να βοηθηθούν. Έχουμε πολύ λίγο χρόνο. Πολύ λίγο χρόνο έχουμε, κύριε Λευτέρη. Είχα και την αίσθηση, από ό,τι ξέρω και από ξαδέρφια κλπ., ότι δεν θα πληρώσουν τελικά. Και πολλοί δεν πληρώνουν. Και τους λέω, παιδιά, θα σας πάρουν το σπίτι. Λοιπόν. Και λέει να το πάρουν γιατί αυτή τη στιγμή κάνει 10-15 χιλιάδες και εγώ χρωστάω 60. Ναι, αλλά θα συνεχίσει να χρωστάει. Θα το πάρουν για 10.000 και το θα χρωστάει τις 50.000. Και τα δάνεια με εγγύηση ελληνικού δημοσίου έχει επιτραπεί πλέον να απολυθούν στα ξένα φαντς. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Δεν είστε καλυμμένος από πουθενά. Ναι. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Λοιπόν, κύριε Λευτέρη, οτιδήποτε χρειαστείτε, έχετε τα τηλέφωνα.
Ανεώνουμε το ραντεβού μας για τη Δευτέρα στο Blue Sky Economy και την Τρίτη θα είναι μαζί μας η κυρία Βασιλική Τζορτζάτου για να απαντήσει στα δικά σας τηλεφωνήματα. Καλό σας βράδυ, καλό Σαββατοκύριακο.